Αν έπρεπε να διάλεγα, είτε μια ζωή νιρβάνας ή τη γεύση από το φιλί σου. Κοίταξέ με για να δω ποια είμαι. Ένα βιβλίο της Δάφνης Καλογεροπούλου που αναμφισβήτητα θα προκαλέσει ανάμεικτα συναισθήματα σε όποιον το διαβάσει. Βρεθήκαμε κοντά της, στην τέταρτη παρουσίαση του μυθιστορήματός της, αφήνοντάς μας την αίσθηση πως οι ήρωές της ήταν ανάμεσά μας. Ήμασταν εμείς. Το βιβλίο πάει πάρα πολύ καλά. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Είμαι πολύ χαρούμενη, ενθουσιασμένη θα έλεγα, συγκινημένη. Βρίσκομαι σε μια φάση της ζωής μου που όλα μου έρχονται όπως θα θέλω, δόξα τω Θεώ, και νιώθω πάρα πολύ τυχερή και μεγάλη ευγνωμοσύνη. Πώς πιστεύεις ότι θα ήταν ο κόσμος αν όλοι έλεγαν τα συναισθήματά τους δυνατά? Δεν ξέρω αν θα ήταν καλύτερος ή χειρότερος ο κόσμος. Σίγουρα θα ήταν διαφορετικός. Και σίγουρα θα είχαμε ένα ίσως διαφορετικό σύστημα αξιών. Και προφανώς θα είχαμε αποφύγει πολύ πόνο αν ο καθένας έλεγε την αλήθεια του δυνατά. Αλλά ίσως αυτό να σημαίνει ότι θα έπρεπε να δεχόμαστε και την αλήθεια του άλλου και αυτό είναι πολύ δύσκολο πολλές φορές. Υπάρχει κάποιο απόσπασμα που εσένα την ίδια να σε έκανε να ταραχτείς όταν το έγραφες? Πολλά. Ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα που με ταράζει αλλά με ανακουφίζει και ταυτόχρονα είναι ένα απόσπασμα που μιλάει ένας άνδρας στην ομάδα ψυχοθεραπείας, ο οποίος το επάγγελμά του είναι σκουπιδιάρης. Και λέει το εξής, λέει πολλές φορές όταν οι στάλες της βροχής μας κατακλείζουν, δεν έχω που να ξαποστάσω και που να κρυφτώ. Μονάχα στο Θεό ή στην υπόσχεσή μου να τον φτάσω. Μπορώ να σου λέω κι άλλο, να και κάτι καλό να σου πει. Μοιάζουν να είναι του Θεού έτσι που λιώνουν και ανακυκλώνουν. Σας άρεσα? Όχι. Οι φίλοι μου στο σκουπιδιάρικο με λένε σπουδός. Όλο τους ζαλίζω, λέει, με τις φιλοσοφίες μου. Δεν βαριέσαι. Ίσως να τους αρέσει να μ' ακούν. Ψάχνουν και εκείνοι, όπως και εγώ, μες στα σκουπίδια την Ανάσταση. Και γι' αυτό με ταράζει, γιατί έχω ψάξει πολλές φορές μέσα στα σκουπίδια την Ανάσταση. Θα ήθελα να μου πείτε πώς σας φαίνεται η Δάφνη ως συγγραφέας. Η Δάφνη είναι μια νέα συγγραφέας, ήδη καταξιωμένη, η οποία με τη δική της οπτική γωνία μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά στη λογοτεχνία και στο είδος που εκπροσωπεί. Το βιβλίο θίγει ιδιαίτερα το θέμα της διαφορετικότητας. Ποια είναι η δική σου γνώμη? Η γνώμη μου για τη διαφορετικότητα. Μιλάμε πάντα για ανθρώπους. Ο κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του χαρακτηριστικά, εμφανισιακά και εσωτερικά. Πρέπει να το δεχόμαστε, να το αποδεχόμαστε και να τον κρίνουμε σαν άνθρωπο και όχι για κάποια προτίμησή του, για κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του. Η απόψινή βέβαια βραδιά είναι αφιερωμένη στην πολυβραβευμένη Δάφνη, πολυπλανκτό και πολυπλάνητη επιστημονικά, φιλόλογο, μουσικό, ψυχοθεραπεύτρια, συγγραφέα, με αφορμή το βιβλίο της «Κοίταξέ με για να δω ποια είμαι» των εκδόσεων Κέδρος. Αυτή την ανάσταση του σώματος, αλλά και του εαυτού των μελών της ψυχοθεραπευτικής ομάδας, νομίζω ότι αποτυπώνει τελικά η Δάφνη Καλογεροπούλου στο «Κοίταξε με για να δω ποια είμαι», με αφηγηματική δεξιοτεχνία, επιστημονική εγκυρότητα, βιωματική αμεσότητα και πηγαίο χιούμορ. Σας ευχαριστώ. Σκέφτεσαι κάτι για μελλοντικά? Το επόμενο βιβλίο έχει ήδη γραφτεί, αλλά είμαστε στο προσχέδιο ακόμα. Οι διορθώσεις παίρνουν συνήθως πολύ καιρό, οπότε δεν μιλάμε για γραμμένο βιβλίο, αλλά μιλάμε για ένα βιβλίο υπό επεξεργασία που είναι η συνέχεια του προηγούμενου. Θα γίνει τριλογία, τετραλογία, θα πάει. Αν σου λέγανε να γυρίσεις κάποια ταινία με βάση το βιβλίο σου, θα το έκανες? Φυσικά. Εγώ να παίξω ή στα παρασκήνια. Ναι, φυσικά. Είναι πολύ συγκινητικό να βλέπει κανείς το βιβλίο του να παίζεται. Και έβλεπα τα παιδιά πριν που κάνανε πρόβες και είχα συγκινηθεί πάρα πολύ, γιατί αλλιώς είναι να γράψεις έναν ήρωα και αλλιώς να τον βλέπεις να περπατάει και να κινείται και να λέει τα λόγια που είχες στο μυαλό σου. Κάθε μέρα και νύχτα που ξυπνώ θα σε αγαπώ. Μα πάνω απ' όλα θα αναπνέω ελευθερία. Το έμαθα κοντά σου αυτό. Την αστήρευτη πτυχή της καθαρότητας και της αγάπης.
Είναι η αγάπη μου για σένα που μετρά. Και είναι η αγάπη μου που μένει ζωντανή. Δεν την αφήνω πια να προσπεράσει. Θα ήταν σαν να με προσπέρασε η ίδια η ζωή. Μια λέξη που να χαρακτηρίζει τη Δάφνη. Η Δάφνη πάνω απ' όλα είναι άνθρωπος. Ευαισθησία. Κάνω την προσωπική μου ψυχοθεραπεία, έχω ρίξει απίστευτο κλάμα, απίστευτο γέλιο. Διαργάζομαι πάρα πολλά πράγματα μέσα από τη συγγραφή. Δικά μου πράγματα, αλλωνών πράγματα, εμπειρίες, τα συνθέτω, και πολλές πληγές είναι πρώτα δικές μου και μετά κοινοποιούνται και γίνονται.